πάοκ, παοκάρα, όλη η Ελλάδα. Λέω, αυτοί οι άνθρωποι, τι ψυχή έπρεπε να έχουν, να έρθεις πρόσφυγας, να χαθεί όλο το γιο σου και να ασχολήσει να ιδρύσει ομάδα. Γι' αυτό βλέπετε ότι ο ΠΑΟΚ έχει το άσπρο και το μαύρο. Έχει τη ζωή που εκφράζεται από το λευκό και έχει και το μαύρο που εκφράζεται από το θάνατο. Από τότε βγήκε εκείνο το σλόγκαν «ΠΑΟΚ και ξερό ψωμί». Τότε οι οπαδοί του ΠΑΟΚ ερχόντουσαν στο γήπεδο με το καρβέλι του. Μέχρι που παίζαμε εμείς, το ψωμί είχε εξεραθεί. Καθίδι το τρώγανε και λέγανε «ΠΑΟΚ και ξερό ψωμί». Εμείς λέγαμε «Μπιζίν ΠΑΟΚ» τον λέγαμε μεταξύ μας. Ο δικός μας ΠΑΟΚ. Οι μπάλες ήταν τότε βαριές, είχαν και το κορδόν. Και άμα χτυπούσες κεφαλιά εδώ και σε έβρισκε το κορδόνι, έκανες γραμμή εδώ. Для кого-то это будет казаться, что я приехал в гости, но мы все на земле в гости. А мне кажется, что я приехал к себе домой. Это паук, вайсен, мурель, гуморок. Сгуэмен.